τον Κόβο και καλώ τον Δήμαρχο Πειραιά, τον Βασίλη Μιχαλολιάκο, τον πολιτικό μου δάσκαλο να έρθει πάνω. Άμα είναι μέσα το πλήρη, κερδίζει να πούνε. Ευχές. Και ό,τι θέλεις. Θα κάνω ένα χαιρετισμό. Εδεσιμότατε, πού είσαι όπα. Έφυγε ο παπάς. Κι όμως εδώ είναι. Συνήθως έχουν λοιπόν. Κύριε Προϊστάμενο, εδώ και ο προϊστάμενος μας. Είναι εδώ ο Περιφερειάρχης Πειραιά, ο πρώην Δήμαρχος Κορυδαλού, ο φίλος ο Στέφανος ο Χρήστος. Καταπληκτικό παιδί. Τον οποίο θυμάμαι να φωνάζει έτσι με δύναμη να φύγουν οι φυλακές από τον Κορυδαλό. Σήμερα ενώνω και εγώ τη φωνή. Να φύγουν οι φυλακές από τον Κορυδαλό. Το μόνο που εξυπηρετούν είναι οι μεγαλοδικηγόροι. Κανέναν άλλο. Κανέναν άλλο. Και προσβάλλουν την έννοια της πόλης. Δεν θα συμφωνήσω με τον κύριο Διάκο ότι ο Κορυδαλός είναι η πρώτη πόλη. Δεν μπορώ να υποβαθμίσω τον Πειραιά σε δεύτερη πόλη. Μπορώ όμως να ενώσω τη φωνή μου και να πω: ο Κορυδαλός είναι πολύ μεγάλη πόλη, σπουδαία πόλη, απαραίτητη προϋπόθεση για την ευρύτερη συνοχή του μείζωνος Πειραιά. Άρα μπορώ να πω: Κορυδαλός, μεγάλη πόλη, όμορφη πόλη, ανθρώπινη πόλη. Δεν ήρθα εδώ ούτε για να καθαρίσω δημάρχους, ούτε για να αναδείξω δημάρχους. Είμαι εδώ όμως για να πω μια μεγάλη αλήθεια. Αυτόν τον άνθρωπο τον γνωρίζω παιδιότεν, όταν αυτός ήταν ακόμη παιδί. Και διακρίνεται στην πορεία της ζωής του για το πάθος. Ένα αυθεντικό πάθος, γνήσιο πάθος. Πάθος για τη Μακή. Τι να σας πω τώρα ποια ήταν η Μακή. Πάθος για τη ΔΑΠ. Πάθος για την ΟΝΕΡ, τη γαλάζια γενιά. Αλλά όλα αυτά τα πάθη τα επικαλύπτει ένα πάθος. Το πάθος του για τον Κορυδαλό. Το πάθος για τον Κορυδαλό είναι η συνισταμένη όλων των άλλων επιμέρους παθών. Εδεσιμότητα. Τα γκρεμίζει όλα για τον Κορυδαλό. Και κόμματα και χρώματα. Θυμάμαι που είχα την ευθύνη της επιλογής να υποστηρίξει δημάρχους. Αυτός είχε μια αυτόνομη πορεία και εξακολουθεί να την έχει. Θέλω απλώς να του πω δύο λόγια, γιατί βλέπω να εκλέγεται δημάρχος. Βλέποντας αυτό το σπουδαίο κόσμο που είναι εδώ. Ως δήμαρχος να είναι δήμαρχος όλων των πολιτών της πόλης. Και να έχει ψηλά τη σημαία σε ορισμένες δράσεις που είναι οι δράσεις που αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Πρώτον, δεν δικαιούσε να λες ότι είσαι δήμαρχος αν δεν εξασφαλίσεις και δεν εγγυάσαι την καθαριότητα της πόλης. Πρώτα λοιπόν πρέπει ο δήμαρχος, έτσι δεν Στέφανε, να είναι καλός σκουπιδιάρης. Να κυκλοφορούμε και να μην βλέπουμε ούτε ένα σκουπιδάκι. Δεύτερη δράση, δεύτερη υποχρέωση του δημάρχου. Να εξασφαλίζει την κοινωνική συνοχή. Το είπε και το καμάρωσα. Κανείς συνάνθρωπός μας σε αυτή την επέλαση της οικονομικής κρίσης, χωρίς ένα πιάτο φαΐ αξιοπρεπές, χωρίς να του στείλουμε στην ουρά, χωρίς ένα κρεβάτι να κοιμηθεί, και συμπληρώνω γιατί εγώ είμαι υγειονομικός, χωρίς γιατρό και φάρμακα και εμβόλια για τα παιδιά μας. Είναι πρωταρχικό καθήκον της τοπικής κοινωνίας. Το κεντρικό κράτος ενώ έχει από το Σύνταγμα την υποχρέωση αδυνατή. Είτε για λόγους οικονομικούς, είτε για λόγους γραφειοκρατίας. Δεν έχει σημασία να το λύσουμε εδώ. Ασφαλώς ο πολιτισμός, ασφαλώς η νεανική επιχειρηματικότητα που την είπε πολύ καλά, αλλά δεν είναι ώρα για λόγους. Χτυπήστε τα σπίτια όλων. Βασίλη, και ένα τρίτο να πεις. Για πες. Πιστεύεις. Θωράκιση της δημοκρατίας. Θωράκιση της δημοκρατίας. Δεν είναι απαραίτητα για τη θωράκιση της δημοκρατίας ούτε τα ΜΑΤ ούτε τα ΜΕΑ. Είναι η συνείδηση του δημότη, η συνείδηση του πολίτη. Να χτυπήσετε αμήλικτα το λαϊκισμό, τη δημαγωγία, που τα υπόσχεται όλα δωρεάν. Που αυτό είναι το πρωτογενές αίτιο που οδήγησε τη χώρα μας στην κρίση. Αλλά πάνω απ' όλα να έχει χαμόγελο και αισιοδοξία. Και η Ελλάδα θα τα καταφέρει, και ο Κορυδαλός θα τα καταφέρει, και ο Πειραιάς θα τα καταφέρει. Και θα ξαναγίνει ολόκληρη η Ελλάδα το καμάρι ολόκληρης της Ευρώπης. Δεν υπάρχει Ευρώπη χωρίς Ελλάδα. Και αυτός έχει τα μεγάλα μέσα, διότι είναι περίπου μπατζανάκης του Πρωθυπουργού. Και του Πρωθυπουργού η γυναίκα είναι από την Κεφαλονιά. Να ευχηθώ κι εγώ λοιπόν και να ενώσουμε τις ευχές μας σε αυτή την τραγωδία που επισυμβαίνει επί της Κεφαλονιάς.
είναι από τα ομορφότερα νησιά, από τα ομορφότερα κομμάτια της Ελλάδας. Λέω μιλώντας με τον Αλέκο τον Παρίσι. Είναι πολύ όμορφη η Κεφαλονιά, σχεδόν σαν τη Μάνη. Γιατί η Μάνη ως γνωστό είναι το ομορφότερο κομμάτι του πλανήτη Γη. Με την βοήθεια του Θεού. Όχι, λέει ο Ιππαντής, ο Μπαντζανάκης. Εγώ και ο Ιππαντής έχουμε γυναίκα από το ίδιο χωριό, από τη Γίνη. Λέω, σε αυτό το κράτος που όλοι πυροβολούν, συνέβησαν 2 σεισμοί τεράστιοι. Δόξα τω Θεώ, δεν έχουμε καμία πόλη ανθρώπινης ζωής. Που αυτές είναι οι απώλειες που ματώνουν, που δεν αναπληρώνουν. Δεν έχουμε ούτε καν σοβαρούς τραυματισμούς. Να προσευχηθούμε και στο Θεό και να είμαστε σε ετοιμότητα όλοι. Να συμπαρασταθούμε στα αδέρφια μας τους Κεφαλονίτες. Λοιπόν, καλή δύναμη. Και ο Θεός μαζί σου, και ο Κορυδαλός μαζί σου, και ο Πειραιάς μαζί σου. Θα το δικαιώσω το Δήμαρχο. Και να εκλέξετε πολλές γυναίκες. Γιατί οι γυναίκες φέρνουν την ειρήνη και την ομορφιά, Δήμαρχε. Και σε λάτρησα. Ευχαριστώ για τα καλά για τον Δήμαρχο Πειραιά και δάσκαλού μου στην πολιτική. Το επόμενο κομμάτι στο φίλο μου, τον Αντιπεριφερειάρχη τομέα Πειραιά και πρώην Δήμαρχο επί 12 έτη, Κορυδαλού, τον Στέφανο Χρήστου. Εγώ είμαι εδώ χωρίς να έχω κοινή πολιτική πορεία, ούτε και κοινή πολιτική αφετηρία με τον Γιάννη τον Διάκο. Έχουμε όμως κοινούς αγώνες σε αυτή την πόλη. Την αγαπάμε αυτή την πόλη. Κατά τη διάρκεια που ήμουν 12 χρόνια σε αυτή την πόλη δώσαμε μάχες και μάλιστα μάχες εκ του συστάδιν και πολλές φορές πρόσωπο με πρόσωπο. Αλλά αυτές οι μάχες ενισχύουν τη δημοκρατία και προωθούν τα τοπικά συμφέροντα. Πάντα επιδοκιμάζω τους ανθρώπους εκείνους, ανεξαρτήτως ποια είναι η πολιτική τους προέλευση και η πολιτική τους θέση, σε ένα τοπίο σήμερα βέβαια που είναι συγκεκριμένο και που δύσκολα μπορείς να διακρίνεις πια πολιτικές ταυτότητες καθαρές και θέσεις. Εκείνο λόγο που κάνω πάντα είναι να επιδοκιμάζω και να επιβραβεύω τους ανθρώπους που έχουν το θάρρος να αναλαμβάνουν πρωτοβουλίες, να πηγαίνουν μπροστά, να δίνουν μάχη για τα συμφέροντα της πόλης, για τα συμφέροντα της ευρύτερης περιοχής, για τα συμφέροντα της χώρας. Και ένας από αυτούς είναι ο Γιάννης ο Διάκος. Γι' αυτό βρίσκομαι σήμερα εδώ, επιδοκιμάζοντας, επαναλαμβάνω, μια πορεία σε αυτή την πόλη. Και παράλληλα διακρίνοντας κατά τη διάρκεια που δεν ήμουν δήμαρχος εδώ, διακρίνοντας και κατά τη διάρκεια που ο Γιάννης πια είναι στην αντιπολίτευση, διακρίνοντας ότι δεν προτάσει πάντοτε άκρητα το δικό του στένο κομματικό συμφέρον, αλλά όπου παράγεται έργο, από όπου και αν παράγεται αυτό το έργο, έχει την επιδοκιμασία του. Και γι' αυτό τον επιδοκιμάζω για μία ακόμη φορά και του εύχομαι καλή επιτυχία στον όμορφο αγώνα των θείων ξεκινά. Όποιος το βρει έχει ένα γούρι. Δεν έχουμε φλουρί πάντως. Και δεν υπάρχει παράκα εδώ και να την προφέρετε. Ευχαριστώ για τα καλά λόγια και τον Αντιπεριφερειάρχη, τον Στέφανο Χρήστο, ο οποίο γνωριζόμαστε καλά και από κοινούς αγώνες και από την αντιπαραθέσεως. Τα καλώ για το κομμάτι τον αδελφό μου, τον βουλευτή Πειραιά, τον Κώστα τον Κατσαπάδο. Καταρχήν χρόνια πολλά και υγεία και δύναμη σε όλες και όλους. Εγώ θα ήθελα να πω, βιώνοντας, όχι σαν πολιτικός, αλλά σαν πολίτης όπως και όλοι εσείς που βρίσκεστε εδώ, τις σκληρές οικονομικές συνέπειες αυτής της κρίσης, μιας οικονομικής κρίσης η οποία έχει πλήξει όλες τις οικογένειες, δεν υπάρχει άνθρωπος που να αντιμετωπίζει ένα μικρό ή μεγαλύτερο πρόβλημα. Αυτή η κρίση ανέδειξε και άλλα ελλείμματα τα οποία είχε η ελληνική κοινωνία. Έδειξε το έλλειμμα παιδείας το οποίο ήταν, το έλλειμμα αλληλεγγύης, αλληλοσυμπαράστασης, συναδέλφωσης. Και πάνω σε αυτά τα οποία είπε ο Δήμαρχος, αλλά και ο πρώην Δήμαρχος Κορυδαλού, ο Στέφανος ο Χρήστου, που όλοι λίγο ως πολύ γνωριζόμαστε πολιτικά, ξέρουμε τις διαδρομές μας. Πραγματικά το πιο σημαντικό για αυτή τη χώρα, αλλά και για κάθε πόλη μεμονωμένα, είναι να καταθέσουμε τις κομματικές μας ταυτότητες, εκεί που δεν χρειάζεται, και να κοιτάξουμε ποια είναι αυτά τα οποία μας ενώνουν. Και πιστέψτε μου ότι αυτά που μας ενώνουν είναι πολύ περισσότερα από αυτά που μας χωρίζουν.
Πλέον λοιπόν είναι η εποχή για δουλειά. Δεν είναι ευχάριστο να λες ότι είσαι ούτε βουλευτής ούτε δήμαρχος. Είναι ένα πολύ μεγάλο βάρος το οποίο σηκώνεις και είναι ακόμα μεγαλύτερη ευθύνη. Εγώ θέλω να συγχαρώ όλες και όλους που βρίσκεστε σήμερα εδώ σε ένα νέο ξεκίνημα για την πόλη σας. Σε ένα νέο ξεκίνημα με ένα νέο άνθρωπο, ο οποίος αν μη τι άλλο έχει δείξει ότι είναι ασυμβίβαστος. Και αυτό μπορεί να δώσει ένα νέο έναυσμα για τον Κορυδαλό. Εύχομαι λοιπόν ξανά σε όλους και όλους καλή χρονιά και στο φίλο μου τον Γιάννη να παραμείνει έτσι όπως είναι, αυθόρμητος, ασυμβίβαστος και να λειτουργεί πάντοτε υπέρ των πολιτών και όχι των κομματικών επιταγών. Να είστε καλά. Καλούμε πάνω. Ευχαριστώ τον Κώστα τον Κατσαφάτο. Είναι γνωστές οι προσωπικές άριστες σχέσεις που έχουμε. Το Δήμαρχο ασφαλώς, το Δήμαρχο Μάντρας Εντελείας, το φίλο μου τον Γιώργο τον Τρίπο, ο οποίος, να με συγχωρήσει ο καθηγητής πολιτικής μου, ο Βασίλης ο Μιχαλολιάκος, έχει τη μεγαλύτερη έκταση περιοχής Αντίμου, έτσι. Δικός μου άνθρωπος είναι αυτό. Ακριβώς. Θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση να είμαι σήμερα μαζί σας. Είναι ιδιαίτερα τιμητική η πρόσκληση από το φίλο μου τον Γιάννη. Θα μπορούσα για ώρες να μιλώ για τα προσόντα που έχει ο Γιάννης. Με έχει καλύψει όμως η αναφορά του Δημάρχου και με το όραμα του Βασίλη του Μιχαλολιάκου. Μας ενώνουν αγώνες 35 χρόνων και ίσως και παραπάνω. Είναι πολύ σημαντικό ότι έχετε μπροστά σας έναν άνθρωπο με ήθος, με παρησία, με υπευθυνότητα και εργατικότητα. Είναι πολύ σημαντικό στη σημερινή εποχή που ζούμε, μέσα στην ιδιαιτερότητα των καιρών, να δείτε την ιδιαιτερότητα αυτής της υποψηφιότητας. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν άνθρωποι σαν τον Γιάννη που καταθέτουν μέρος από τον χρόνο τους να υπηρετήσουν το κοινό καλό, το κοινό συμφέρον, την τοπική κοινωνία και την ευρύτερη κοινωνία. Τι ζητά ο φίλος μας? Ζητά να γίνει ο υπηρέτης του λαού, ο υπηρέτης ο δικός σας. Να έχετε τη δική σας πόρτα ανοιχτή και να βλέπετε τον δικό σας άνθρωπο. Δώστε του την ευκαιρία να το κάνει πράξη. Εγώ του εύχομαι καλή πορεία και κάθε επιτυχία που είναι βέβαιη. Να είστε καλά. Ναι, σε ευχαριστώ. Πάω να σκουπίσω, Πάρα αυτό, το μεγαλύτερο δήμος Βασίλη Μιχαλολιάκο, το μεγαλύτερο δήμο και μεγαλύτερο κομμάτι παίρνει, έτσι. Θα τα δώσεις εξήλατα. Λοιπόν, θα κάνει, με το που θα εκλεγεί, ο Διάκος Δήμαρχος θα του κάνει μια χορηγία σε ξύλα, σε ξυλία. Την αγάπη να μου δώσει την αργή. Καλή δύναμη, φτιάξτε πληρωμές. Ευχαριστώ πολύ. Καλούμε στο βήμα τον αναπληρωτή Δήμαρχο Πειραιά, τον Τάσο τον Κάρλε, τον έμπειρο αυτοδιοικητικό άντρα. Έλα, κύριε Κάρλε. Γεια σας. Είμαι ο Τάσος ο Κάρλες, είμαι αναπληρωτής του Δημάρχου Πειραιά που σας τα είπε όλα. Αν δεν ήταν, να σας τα έλεγα εγώ. Εγώ μου θα σας πω δύο κουβέντες για τον Γιάννη και τον Διάκο. Ο Γιάννης ο Διάκος χρειάζεται βοήθεια. Χρειάζεται κόσμος δίπλα του να τρέξει, να αγωνιστεί, κόσμος να πλαισιώσει το ψηφοδέλτιό του και θέλω να πιστεύω, αγαπητέ φίλε Γιάννη, ένας από αυτούς είμαι και εγώ και το ξέρεις. Θα το δούμε αυτό στην πορεία προκειμένου να επιτύχει ο σκοπός σου, να γίνεις αυτό που θέλεις για το καλό του Κορυδαλού. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ. Δεν θα γλιτώσει κανένας μάνιας. Ωραία στελεχή, ωραία στελεχή. Καλούμε πάνω, τώρα έρθει και ο φίλος μου, ο πρόεδρος, ο θεσμικός, ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Πειραιά, ο Γιάννης ο Ξυμπολιάς, εδώ δεν είναι ο Γιάννης. Έλα Γιάννη. Έλα. Φίλες και φίλοι, τα σχόλια είναι περιττά για τον Γιάννη τον Διάκο. Είναι μια ισχυρή φυσιογνωμία, πολυσύνθετη και πολυτάλαντη. Του εύχομαι μέσα την καρδιά μου καλή επιτυχία στο δύσκολο έργο
Ο Δήμος Κορυδαλού είναι ένας ιστορικός δήμος με πολλά προβλήματα και τεράστιες προοπτικές ανάπτυξης. Του εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία και ελπίζω τον Μάιο να είμαστε και οι δύο διοικητές στις εκλογές και να συνεργαστούμε για τους Δήμους μας και την περιοχή μας. Καλή επιτυχία, Γιάννη. Ευχαριστώ τον συνάδελφο και συναγωνιστή τον Γιάννη τον Τσιμπολιά. Εμείς έχουμε πολλά κιλά εδώ πέρα, έχουμε για όλους και έχουμε και βρίσευμα. Πριν φωνάξω τους άλλους συνάδελφους, θέλω να σας ανακοινώσω, να κάνω ανάγνωση του κείμενου που μας έστειλε ο αναπληρωτής γραμματέας του κινήματος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Είναι προς εμένα με σημερινή ημερομηνία. Αγαπητέ φίλε υποψήφια Δήμαρχε Γιάννη Διάκο, αγαπητοί φίλοι της Δημοτικής Παράταξης Κορυδαλός Πρώτη Πόλη, ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας στην κοπή της Βασιλόπιτας στη σημερινή σας εκδήλωση. Δυστυχώς, ανηλυμένες κομματικές υποχρεώσεις εκπροσώπησης των Ανεξαρτήτων Ελλήνων σε μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν μου επιτρέπουν να παραστώ στην εκδήλωσή σας. Να γνωρίζετε όμως ότι είμαι δίπλα σας, κοντά στον αγωνιστή, αυριανό Δήμαρχο Γιάννη Διάκο, μαζί στον αγώνα σας για να γίνω Κορυδαλός πρώτη πόλη όχι μόνο στην καρδιά μας, αλλά και στη Β' Πειραιά, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Σε μια Ελλάδα χωρίς μνημόνια, χωρίς ανεργία, χωρίς εξαθλίωση, χωρίς ξεπουλημένες πολιτικές ηγεσίες χρεοκοπημένων κομμάτων, σε μια Ελλάδα με ελπίδα, αξιοπρέπεια, δικαιοσύνη. Καλή επιτυχία στο δημοκρατικό πατριωτικό καιρό αγώνα σας. Όλοι εμείς είμαστε δίπλα σας. Γιώργος Αναγνωστάκος. Τον ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε. Εδώ φωνάζουμε τον Νίκο Αμοριανό, αντιδήμαρχο από τον Πειραιά. Είναι και μουσικοσυνθέτης ο Νίκος. Σας κάλυψε ο Δήμαρχος. Είναι ο Δημοτικό Σύμβουλο Νίκαιας Ρέτη, τον Νίκο το Μονέο. Ιορδάνη τον Αλιμπέρτη, ο οποίος ήταν από Σαλαμίνα για την εκδήλωσή μας. Θα τον ευχαριστώ. Στον Κυριάκο. Φίλε Γιάννη, εύχομαι καλή επιτυχία και πραγματικά αυτό που θέλω να καταθέσω προς όλους τους αγαπητούς φίλους συνδημότες που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια, γιατί πρέπει να στηριχθεί, πρέπει ο Κορυδαλός να γίνει πρώτη πόλη, πρέπει να έχει δήμαρχο το Γιάννη τον Διάκο και αυτό το καταθέτω μέσα από πολλών χρόνων φιλία και γνωριμία. Το μοναδικό που έχω να απευθύνω προς όλους εσάς είναι ότι πραγματικός αντίπαλός σας θα είναι τα προβλήματα που είναι οξυμένα αυτή την περίοδο που περνάει η χώρα μας και φυσικά ο Κορυδαλός. Είναι μια εμπειρία αρκετών χρόνων στην τοπική αυτοδιοίκηση στο Δήμο του Πειραιά που πραγματικά θέλει επιμονή και υπομονή και είναι βέβαιο ότι θα έχετε αποτέλεσμα. Εύχομαι καλή επιτυχία, φίλε Γιάννη, και είμαι σίγουρος ότι θα γιορτάσουμε την ημέρα το βράδυ των εκλογών αυτή τη μεγάλη επιτυχία δίπλα πάλι. Γεια σας και καλή χρονιά σε όλους. Το κομμάτι με το φλουρίδο. Ευχαριστώ τον Κυριάκο Σιγαλάκο, ο οποίος οι ευχές του είναι, επειδή είναι και γιος παπά, μετράνε και παραπάνω. Καλούμε, ναι, για DNA και το γένος Κασιδιάρη. Καλούμε το φίλο μου και πολιτευτή της Β' Πειραιά, τον Γιώργο τον Τριανταφύλου. Τώρα βλέπω τα πρόσωπα και φωνάζω, μην γίνει παρεξήγηση. Είσαι με το πουλάρι.
Καλησπέρα. Φίλε Γιάννη, καλή επιτυχία σου εύχομαι. Έτσι κι αλλιώς ζούμε σε καιρούς τρελούς, ένας κι άλλος μας χρειάζονται. Έγινες γαμπρός στην Κεφαλαιονιά, προξένησε σεισμό. Ελπίζω λοιπόν και τον πάθο των εκλογών να προξενήσει τον αντίστοιχο σεισμό και στον Κορυδαλό. Καλή επιτυχία. Ο Γιώργος διακρίνεται για το χιούμορ του. Καλούμε τώρα τον συνάδελφο, πρόεδρο της 6ης Λαϊκής Αθηνών και αντιπρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον Γιάννη τον Δημητρίου, τον φίλο μου. Γιάννη, να σε χαιρετήσει, σε είδα, σε ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνατε και είμαι εδώ μαζί σας. Αυτό που βλέπω σήμερα, ειλικρινά έχω πάει και σε άλλες σπίτες, αλλά αυτό είναι κάτι το ξεχωριστό. Και πρέπει όλοι σας, αυτή τη, θα την πω έτσι, λαοθάλασσα που βλέπω, πρέπει και είναι αναγκαίο κακό να στηρίξετε το φίλο μου, τον Γιάννη τον Διάκο, που είναι ένας βιοπαλαιστής και σημερινή εποχή, αγαπητοί φίλοι, αυτοί χρειάζονται. Και αυτοί χρειάζονται διότι τους φάγαμε, να το πω έτσι, στη λαϊκή γλώσσα, στη μάπα. Άρα, νομίζω, η σωστή επιλογή σας είναι αυτός ο άνθρωπος που προσωπικά με έχει κάνει να είμαι κι εγώ δημότης Κορυδαλού. Και όταν σας λέω με έχει κάνει να είμαι δημότης Κορυδαλού, παρευρίσκομαι εδώ μαζί του επί 3 χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας εύχομαι μέσα από την ψυχή μου το 2014 και ειδικά ο Μάης να επιλέξετε αυτή την επιλογή. Το φίλο μου, το Γιάννη τον Διάκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό να πάρει το κομμάτι του ο συνάδελφός μου του Κερατσινίου, ο Νίκος ο Πέτσας. Είναι χαρά και τιμή μου σήμερα που βρίσκομαι εδώ στην έναρξη του φίλου μου του Γιάννη του Διάκου. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, φίλε Γιάννη, καλή επιτυχία στην πορεία σου. Είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρεις και θέλω να τονίσω ακόμα ότι οι άνθρωποι με το ήθος και το χαρακτήρα του Γιάννη επιβάλλεται να βρίσκονται στην τοπική αυτοδιοίκηση σε δήμους όπως είναι ο Κορυδαλός, με τόσα προβλήματα όπως είναι σε γενικές γραμμές όλη η Β' Πειραιά. Γιάννη, σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία. Είμαι σίγουρος ότι θα την έχεις και όταν θα τα καταφέρεις να γίνεις δήμαρχος, θα σε παρακαλέσω πολύ να είσαι έτσι απλός, λιτός και ειλικρινής όπως είσαι πάντα. Καλή επιτυχία. Ο Νίκος αποφεύγει να τρώει γιατί είναι στυλάκι. Είναι από τους πιο εμφανείς μου της τοπικής αυτοδιοίκησης. Τον έχουμε για διαφήμιση. Κάνει τη διαιτά μου. Το επόμενο κομμάτι, την βλέπω εδώ τον συνάδελφό μου, αντιδήμαρχο τον κύριο Κουρδομιχάλη. Εδώ είναι ο Γρηγόρης, είναι εδώ. Πού είναι ο Γρηγόρης? Έφυγε. Θα του το κρατήσουμε. Εδώ. Κύριε Κουρδομιχάλη, ελάτε εδώ. Μπήκατε μέσα. Θα τραγουδήσετε. Πες όμως ότι είσαι ο παλιότερος, από σένα είμαι εγώ παλιότερος. Χρόνια πολλά και ό,τι καλύτερο για όλους. Δεν λέω νίκης και Γιάννη, γιατί θα βάζεις ακίνητες φορές. Πέσω! Τον πρόεδρο της τοπικής της Νέας Δημοκρατίας, το φίλο μου και κεφαλαιονίτη, το Λέκη το Διακάτο. Και να μας πει αν έχει πάρει και φορέα περιουσία. Εγώ τώρα τι να πω για τον Γιάννη.
συναπτά έτη κάνουμε κοινούς αγώνες. Το μόνο που είναι και ψιλοπατριώτες που πρότισαν να πιάσει τη δύναμη να κάνει το νεκροτάκι από την πατριωτάκι. Οπότε κάνουμε και αγώνες όσο αφορά την Κεφαλονιά. Το μόνο που θα το ψηθώ, καλή δύναμη, καλό αγώνα και οι επιτυχίες και ευχές μας. Το κομμάτι. Καλούμε την πρώην πρόεδρο της Νομαρχιακής και διευθύντρια κυρία Τζέννη Γεωργατζέλη, τη φίλη μου. Αυτό θα το δώσω ο Αγιοβλαστής το κομμάτι, θα το προσφέρεις. Η Τζέννη θα το δώσεις εσύ. Όχι, εδώ, κυρία Γεωργατζέλη. Εσύ είσαι φίλη μου. Πάντως πρέπει να τον αγαπάμε πολύ με τόσο κρύο, όσοι σήμερα τολμήσαμε να πούνε. Αυτό σημαίνει πολλά για τον Γιάννη τον Διάκο. Μια καλή επιτυχία, είναι η ώρα σου Γιάννη. Ευχαριστούμε πολύ την πρόεδρο, την κυρία Γεωργατζέλη. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Η αγάπη του δεν κρύβεται. Η αγάπη του Προέδρου για την Τζέννη δεν κρύβεται. Την επικρατούμε και την επιδοκιμάζουμε. Το επόμενο κομμάτι και πέφτει και πάνω στο σήμα για τον εκπρόσωπο του Υπουργού Παιδείας, του κ. Μανιτόπουλου, τον φίλο μου, τον πρώην διευθυντή του ΣΕΚ, τον Κανέλο, τον Αλεξανδρόπουλο. Χρόνια σε κοινούς αγώνες, καλή επιτυχία, είσαι τώρα πλέον πόσα χρόνια κλείσει η Υπουργεία. 24 χρόνια το 90. 24 χρόνια. Έτσι, με τα παλιά σας τώρα θα το σωστήκας. Και οφείλω να ολοκληρώσουμε την επιτυχία της σταδιοδρομίας. Καλούμε τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας των Μικροπολιτών, τον κύριο Κασιάνη, και μετά να ετοιμάζονται και οι άλλοι φορείς. Κύριε Κοτσίνη, πώς εκπροσωπεί. Σας ευχόμαστε καλούς αγώνες, καλή σταδιοδρομία στο μεγάλο δήμαρχο του Ταρκή, όπως και το Ταρκή, γιατί έχει αγωνιστεί, παλεύει καθημερινώς στους αγώνες του, είναι άνθρωπος που πρέπει να το στηρίξουμε και θα είμαστε όλοι μαζί του. Ευχαριστούμε πολύ. Το φίλο μου και μέλος του, το φίλο μου, Δημοτικό Σύμβουλο Πεντέλης Νέας Πεντέλης Βρυλισσίων και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Κεντρικής Ένωσης των Δήμων Ελλάδος, μαζί πηγαίνουμε στα συνέδρια, μαζί με αυτός με ταλαιπωρεί, το Βλάση το Σιώμο. Λοιπόν φίλοι, εμείς ήρθαμε από την Πεντέλη για να είμαστε δίπλα στο Γιαννάκη. Είμαστε μαζί πάντα από την ΟΝΕΔ. Σε όλα μαζί. Σε όλα μαζί. Στα πάντα μαζί. Είμαστε μαζί του και σας καλώ να είστε